Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο Ιούλιος είναι μια σημαδιακή χρονιά για τον Ελληνισμό. Γιατί? Να ξεκινήσω από τα πρόσφατα. Ο Ιούλιος του 2015. Είχαμε το τρίτο μνημόνιο και τα capital controls και τη δραματική υπόθεση του δημοψηφίσματος παραλίγο να μας οδηγήσει εκτός Ευρωζώνης και Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα έλεγα. Ιούλιος 1974, 15 Ιουλίου πραξικόπημα εναντίον του Μακαρίου, 20 τουρκική εισβολή. Ιουλιανά του 1965, τότε που στις 15 Ιουλίου είχαμε την υπόθεση της πτώσης της κυβέρνησης Γεωργίου Παπανδρέου. Αλλά έχουμε και έναν άλλο πιο δραματικό Ιούλιο, που τον έχουμε ίσως λησμονήσει, και είναι ο Ιούλιος του 1923. Τι συνέβη τότε? 24 Ιουλίου 1923 υπογράφηκε η Συνθήκη της Λοζάνης. Η Συνθήκη της Λοζάνης οδήγησε στις αγκάλες της Τουρκίας δύο ελληνικά νησιά, το ένα με σχεδόν 100% πληθυσμό ελληνικό, την Ήμβρο, και το άλλο με πάνω από 80% ελληνικό πληθυσμό, την Τένεθο. Όλα αυτά συνέβησαν Ιούλιο μήνα. Δεν ξέρω πόσο τυχαία είναι. Πάντως, το ειδικό καθεστώς που προέβλεπε η Συνθήκη της Λοζάνης για τα δύο αυτά νησιά δεν τηρήθηκε από την Τουρκία και θα το δούμε στη συνέχεια αυτό το θέμα. Έλεγε λοιπόν η Συνθήκη που επεδίκαζε υπέρ της Τουρκίας την Ήμβρο και την Τένεδο επειδή ήταν μπροστά στην είσοδο των Δαρδανελίων και η Τουρκία την είχε θεωρήσει ότι δεν μπορεί να μην πάρει αυτά τα νησιά γιατί θα ήταν, ας πούμε, τα κανόνια τα ελληνικά μπροστά στην είσοδο των στενών του Βοσπόρου. Και έλεγε λοιπόν ότι η νήσοι Ήμβρος και Τένεδος παραμένουσε υπό την τουρκική κυριαρχία, θα απολάβωσιν ειδική διοικητική οργανώσεως αποτελουμένης εκ τοπικών στοιχείων και παρεχούσεις πάσαν εγγύησιν εις των μη μουσουλμανικών ηθαγενή πληθυσμών, διότι αφορά εις την τοπική διοίκηση και την προστασία των προσώπων και των περιουσιών. Η διατήρηση της τάξης θα εξασφαλίζεται εν αυτής δια αστυνομίας στρατολογουμένης μεταξύ του ηθαγενούς πληθυσμού τη φροντίδη της οσάνω προβλεμωμένης τοπικής διοικήσεως υπό τας διατεγάς της οποίας θα διατελεί. Εσυνομολογηθήσε ή συνομολογηθισόμενε μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας συμφωνίε εαφορώσε την ανταλλαγή των ελληνικών και των τουρκικών πληθυσμών δεν θα εφαρμοστούν εις τους κατοίκους των νήσων Ήβρου και Τενέδου. Να δούμε τι έγινε στην πορεία, γιατί αυτό το γεγονός είναι πολύ κρίσιμο, και να δούμε πώς κατέληξε αυτή η υπόθεση της Λοζάνης που υποχρέωνε την Τουρκία να έχει αυτή τη συμπεριφορά στο ελληνικό στοιχείο, στον ελληνικό πληθυσμό εν γέννη και στους ανθρώπους που κατοικούσαν εκεί. Έχουμε εδώ κοντά μας, για να συζητήσουμε όλο αυτό το θέμα, δύο ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια ειδική σχέση με την Ήμβρο. Έχουμε εδώ κοντά μας τον Πανσολογιώτατο Αρχιμανδρίτη Παντελεήμονα. Καλησπέρα σας. Ο Παντελεήμονο είναι ιερατικός προϊστάμενος των Αγίων Αναργείων στο Ψηρή. Και έχουμε εδώ κοντά μας και τον κύριο Νικόλα Βολδούρη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Που είναι εδώ και 28 χρόνια κάτοικος Ήμβρου, με καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη. Καταγωγή από την Ήμβρου. Γεννηθή στην Κωνσταντινούπολη. Α, μάλιστα. Ναι. Ωραία. Τώρα τα πάμε καλύτερα. Είναι λίγο ανάποδα. Λοιπόν, θα τα βρούμε στην πορεία. Λοιπόν, θα ήθελα πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας να δούμε ένα απόσπασμα από ένα ντοκιμαντέρ ωριέου που έχει γυρίσει η Κατερίνα Μαντέλη, η οποία έχει κάνει και όλη τη δουλειά, μια πολύ σημαντική δουλειά, με τίτλο «Το δράμα της Σταύρωσης στην Ήμβρο», και που αυτό το ντοκιμαντέρ, νομίζω, ένα απόσπασμά του λέει μερικά στοιχεία ιστορικά χρήσιμα και για τη δική σας αφύπνιση την ιστορική που την έχουμε ανάγκη όλοι μας. Η Ήμβρος είναι νησί του Θρακικού Πελάγους. Βρίσκεται κατά τον Πλίνιο, 25 μίλια δυτικά της Θρακικής Χερσονήσου.
Κατά την εποχή του Βυζαντίου, με τις σταυροφορίες, είχε κοινή τύχη με τα υπόλοιπα νησιά. Στα χέρια των Ενετών ήρθε μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολεως από τους Λατίνους το 1204. Ανακτήθηκε από τον Μιχαήλ τον Παλαιολόγο το 1262, όπου και παρέμεινε μέχρι της καταλήψεως από τον Μωάμεθ το Δεύτερο. Τελευταίος άρχοντας της Ήμβρου και της Λέσβου ήτανε ο Λούκιος Γατελούζος. Το 1456 ο Μωάμεθ έστειλε τουρκικό στόλο κατά του νησιού και ανάθεσε τη διοίκηση της Ήμβρου στο Κρητόβουλο. Αφού πέρασε στους Ενετούς για μικρό διάστημα, οι Τούρκοι δεν άργησαν να την καταλάβουν εκ νέου και έκτοτε έμεινε στην κατοχή τους μέχρι τους Βαλκανικούς πολέμους του 1912. Και στις 18 Οκτωβρίου την κατέλαβε ο ελληνικός στόλος, δυστυχώς όμως η ελευθερία της δεν κράτησε πολύ και έτσι το 1913 παρεδόθη μαζί με την Τένεδο στην Τουρκία με τη συνθήκη της Λοζάνης. Με τη συνθήκη των Σεβρών της 28 Ιουλίου του 1920, η Τουρκία παραιτεί το υπέρ της Ελλάδος όλων των δικαιωμάτων και τίτλων αυτής επί των νήσων Ήμβρου και Τενέδου. Αλλά με τη συνθήκη της Λοζάνης, τα δύο νησιά έρχονται και πάλι στην κυριαρχία της Τουρκίας. Ορίζεται όμως ότι θέλουσι απολαύσει ειδικής διοικητικής οργανώσεως, αποτελουμένης εξ εντοπίων στοιχείων και παρεχούσης πάσαν εγγύησιν εις των ηθαγενή μη μουσουλμανικών πληθυσμών, διότι αφορά την τοπική διοίκηση, ως και την προστασία των προσώπων και πραγμάτων. Η διατήρηση της τάξεως θα εξασφαλιστεί δι' αστυνομίας της τάξεως ή της θέλει στρατολογήστε μεταξύ του ηθαγενούς πληθυσμού φροντίδι της ανωτέρω προβλεπομένης τοπικής διοικήσεως υπό τας διαταγάς της οποίας θα τελεί. Οι συμφωνίες ανταλλαγής πληθυσμών ποτέ δεν ίσχυσαν για την Ήμβρο και την Τένεδο και ποτέ δεν εφαρμόστηκαν από την πλευρά των Τούρκων. Η Τουρκία όχι μόνο δεν έπραξε την εφαρμογή των διατάξεων της συνθήκης, αλλά θέσπισε ειδικό νόμο περί διοίκησης των νήσων και μέσα από αυτόν κατάφερε να περιορίσει σημαντικά προνόμια των κατοίκων, προνόμια που απολάμβαναν επί σουλτανικού καθεστώτος. Ο νόμος αυτός περιόριζε την εκπαίδευση στην ελληνική γλώσσα. Μέχρι τότε στα σχολεία εδιδάσκεται μόνο η ελληνική. Με το άρθρο 14 ορίστηκε ως επίσημη γλώσσα η τουρκική. Συγχωνεύει τα δύο νησιά σε ένα. Δεν ορίζει όμως κοινή αρχή διοίκησης. Ορίζει όμως με μία διάταξη τα εξής. Υπάλληλοι, όπως χρησιμοποιηθώσει δια την διατήρηση της τάξεως, θα λαμβάνονται εκ της άλλης, ήτι δια την Ήμβρο εκ της Τενέδου, όπου υπάρχουσι και τίνες μουσουλμάνοι, αν δε δεν ευρίσκοντο κατάλληλα στοιχεία και εν ταύτη, θα αναζητώνται τι αυτά εις τα άλλα μέρη της τουρκικής δημοκρατίας. Η κατάσταση αυτή γενικεύεται και οι αστυνομικοί στρατολογούνται από την Τουρκία και αν δεν βρίσκουν πολίτες, παίρνουν στρατιωτικούς και ανοίγεται η πόρτα προς εισαγωγή Τούρκων στρατιωτών στην Ήμβρο, παραβιάζοντας τη συνθήκη που λέει ότι τα δύο αυτά νησιά θα παραμείνουν αφοπλισμένα. Με την κατάφορη αυτή παραβίαση των δικαιωμάτων των πολιτών στην Ήμβρο, η κατάσταση ήταν αφόρητη. Καταφτάνουν στο νησί διοικητικά όργανα από την Τουρκία, όπως επίσης και έπικοι. Αλλάζει η ισορροπία πληθυσμού. Στη συνθήκη υπάρχει όρος να μην υπάρχει στρατός στο νησί, αλλά με τα τερτύπια του εκάστοτε Υπουργού των Εσωτερικών, μια και σε αυτόν υπόκειται ο προϋπολογισμός, ο οποίος έχει το δικαίωμα της διάλυσης του Δημοτικού Συμβουλίου, το νησί μένει υπό την εξουσία του τουρκικού κράτους και έτσι ο Υπουργός κάνει ό,τι θέλει. Τα εγκάθετα διοικητικά όργανα και οι Τούρκοι έπικοι ασκούσαν κάθε είδους παρανομίες, εξαναγκάζοντας τους Έλληνες να μεταναστεύσουν από το νησί. Το αποτέλεσμα αυτών των διωγμών ήταν ο πληθυσμός να ελαττωθεί σημαντικά και να φτάνουμε στο σήμερα, που 2 έως 3 χωριά όλα και όλα αριθμούν 4 έως 20 κατοίκους και αυτοί είναι όλοι μεγάλης ηλικίας. Τα περισσότερα χωριά που συναντήσαμε είχαν 0 κατοίκους και γκρεμισμένα σπίτια. Αυτό ήταν ένα απόσπασμα από το ντοκιμαντέρ της Κατερίνας Μαντέλη, το δράμα της Σταύρωσης στην Ήβρο.
ήταν νομίζω αρκετά καθοριστικό και αρκετά έτσι κατατοπιστικό για να δείτε μια εικόνα η οποία εξελίχθηκε όλα αυτά τα χρόνια από το 1923 μέχρι σήμερα. Να επανέλθουμε τώρα εδώ στο στούντιο, στους καλεσμένους μας, να ξεκινήσουμε τον Αρχιμανδρίτη Παντελεήμονα για να μας πει όλη αυτή η ελληνική παρουσία στην Ύμβρο και στην Τένεδο αυτά τα 11 χρόνια, 12-23, καλό ή κακό έκανε. Ποια είναι η γνώμη σας? Συνέχισε απλούστατα τη ζωή την οποία υπήρχε. Δεν ήταν κάτι ούτε τομή, ούτε κάτι περίεργο. Ήταν φυσιολογικό, διότι ήταν μια ζωή η οποία είχε ξεκινήσει από τους πρώτους ιστορικούς χρόνους με τους απικισμούς των Αθηναίων και συνεχίστηκε μέχρι την εποχή εκείνη, που για κάποτε επιβεβαιώθηκε αυτό το οποίο συνέβαινε συνεχώς, ότι τα νησιά αυτά ήταν ελληνικά και κατοικούνταν από Έλληνες. Οι ανασκαφές κατά τα τελευταία χρόνια και οι μαρτυρίες, οι παλαιότερες ιστορικές, αποδεικνύουν την ύπαρξη αυτού του κόσμου, ο οποίος συνεχώς ζει και δραστηριοποιείται στο νησί της Ύμβρου και της Τενέδου. Τώρα, το θέμα της συνθήκης των Σευρών που έδινε την Ύμβρο και την Τένεδο στην Ελλάδα και της Λοζάνης που τελικά την έδινε στην Τουρκία. Πώς είχαμε αυτά τα γεγονότα και πώς τα εξέλαβε ο τοπικός πληθυσμός, με δεδομένο να θυμίσουμε ότι η Ύμβρος ήταν αμιγώς ελληνική με ελάχιστους Τούρκους και η Τένεδος πάνω από 80% ήταν Έλληνες, οι οποίοι ζούσαν με αυτούς τους ρυθμούς και επί εποχής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πρώτα απ' όλα, η συνθήκη των Σευρών επιβεβαίωσε αυτό το οποίο συνέβαινε. Δηλαδή αυτό το οποίο συνέβαινε στη Λίμνο, στην Λέσβο, στα υπόλοιπα Σιθράκη, στην Σαμοθράκη, στη Θάσο, επιβεβαίωσε αυτό το οποίο συνέβαινε πραγματικά, ότι ήταν τα νησιά ελληνικά. Τώρα ήταν σοκ. Αλλά δεν μπορούμε να περιγράψουμε το σοκ που ήταν των ανθρώπων αυτών όταν αναγκάστηκαν το 1923 να αλλάξουν διοίκηση. Περίπου να φανταστούμε και να χρησιμοποιήσουμε τις αναλογίες, ήταν σαν το σοκ το οποίο υπέστησαν οι μικρασιατικός ελληνισμός όταν αναγκάστηκε να ξεσπιτωθεί με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Μπορεί εκεί πέρα να μην είχαμε ανταλλαγή πληθυσμών. Όχι, είχαμε αντίθετα συμφωνία για εξαίρεση. Ακριβώς. Ναι, όμως αυτό το οποίο καθεστώς το οποίο επευλήθη ήταν ένα καθεστώς το οποίο είχε όλες τις, αναλογικά είχε όλες τις δυνατότητες, τις καταπιέσεις που αυτό φάνηκε μέσα στα επόμενα χρόνια, σε επόμενες δεκαετίες. Μάλιστα. Τώρα εδώ βλέπουμε από το βιβλίο του Νίκου Συφωνάκη που έγινε και δεύτερη έκδοση από τις εκδόσεις Λιβάνη, Ύμβρος Τένεδος, από τη συνθήκη της Λοζάνης στη δραματική συρρήκνωση του ελληνισμού, αυτά τα αγωνιώδη τηλεγραφήματα που αντίλασε ο τότε εκεί έπαρχος που είχε διοριστεί την άνοιξη του 23 μέχρι την αποχώρησή του λόγω της παρουσίας των Τούρκων, που ήταν ο Ιωάννης Παπουτσιδάκης, ο οποίος αντίλασε αγωνιώδη μηνύματα με την ελληνική διοίκηση. Σε ένα από αυτά που του απαντούν, λένε «Παρακαλώ, ησυχάσατε τους κατοίκους, πείθοντες αυτούς ότι η Επανάσταση και η κυβέρνηση», είχαμε τότε την Επανάσταση που οδήγησε στη δίκη των 6 και στην εκτέλεσή τους μετά τη μικρασιατική καταστροφή του 22, «θέλω συλλάβει αναλόγους εγγύησεις προς προστασία κατά την υπογραφή ειρήνης μετά της Τουρκίας». Δηλαδή αυτό το έστειλαν το μήνυμα πριν ακόμη υπογραφή η συμφωνία, αλλά οι πληροφορίες που υπήρχαν ήδη ήταν τέτοιες που ανησυχούσαν τους κατοίκους της Ύμβρου και της Τενέδου, με δεδομένο ότι είχαν φοβηθεί ότι αυτή η υπόθεση δεν θα εξελιχθεί καλά για τους Ύμβριους και τους Τενέδιους. Να πάμε τώρα στον κύριο Δολδούρη. Κύριε Δολδούρη, θέλω να μου πείτε, αυτό το καλοκαίρι του 23 που θορύβησε τους κατοίκους, τελικά όμως τους κράτησε στο νησί. Τους κράτησε. Και τελικά, από ό,τι είδα από τα στατιστικά στοιχεία, καμία εξενταριά οικογένειες έφυγαν από τις 1.600 τόσες που ήταν, δηλαδή από τις 8.000 της Ύμβρου.
ήταν η αγάπη για τον τόπο που τους έκανε να μείνουν ριζωσμένοι εκεί. Τι τους έκανε να μην φύγουν, είχαν κάνει και κάτι συζητήσεις που πάνε στην Κρήτη και όλα αυτά τα πράγματα. Αρχικά φυσικά δεν είχαν πιέσεις με την παράδοση του νησιού. Κάπως πήγαιναν ομαλά ως ένα βαθμό φυσικά, γιατί η αυτοδιοίκηση καταργήθηκε αυτομάτως, παρόλα που είναι ρητός γραμμένο μέσα στη συνθήκη της περιβόητης Λοζάνης. Δεν είχαμε δικαίωμα να έχουμε δικαστήρια, ούτε αστυνομία. Το είχαμε το δικαίωμα αυτό στη συνθήκη. Στη συνθήκη, αλλά δεν εφαρμόστηκε από την Τουρκία. Αγνοήθηκαν όλα αυτά. Ο λαός, ο κόσμος δεν μπορούσε να πει και πολλά πράγματα, αλλά δεν τους πείραζαν τότε. Γι' αυτό είχαν ριζώσει. Ναι, πίστευαν ότι θα συνεχίσουν τη ζωή τους και μετά την επάνωδο της Τουρκίας στα νησιά αυτά. Η χειρότερη περίοδο που είχε έρθει ήταν η 64-74, αυτή η δεκαετία, δηλαδή χθες. Έγινε ό,τι έγινε. Μάλιστα. Τώρα, διαβάζω εδώ πάλι από το βιβλίο ένα τηλεγράφημα που είχε στείλει τότε ο Υπουργός Υγιεινής της ελληνικής κυβέρνησης, ο κύριος Δοξιάδης, και έλεγε «Δέον επεξηγήστε καταλήλως στις κατοίκους ή να κατανοηθεί ότι ουδής κίνδυνος να ανησυχώσει, ο Υπουργός Υγιεινής Δοξιάδης παρεπιδημών εντάφθα, στη Μυτιλίνη ήτανε, δηλεί ότι οι κάτοικοι της Σύμβρου και της Στενέδου απαλλάσσουν της στρατολογίας». Είχε τεθεί, κύριε Δολδούρη, ένα θέμα για την στράτευση των νέων της Σύμβρου και της Στενέδου, με δεδομένο ότι είχαν φοβηθεί ότι λόγω και του πολέμου του 20-22, μήπως αυτοί οι άνθρωποι κακοπεράσουν πηγαίνοντας στον τουρκικό στρατό. Φυσικά υπήρχε ο φόβος, αλλά και το δικαίωμα αυτό, το να μην πάνε στο στρατό, είχε καταργηθεί αυτομάτως. Καταργήθηκε. Όπως όλα τα άλλα. Μάλιστα. Τώρα, βλέπουμε πάντως μια ανταλλαγή συνεχώς μηνυμάτων, αγωνίας από την πλευρά του Παπουτσιδάκη, που ήταν ο έπαρχος της Σύμβρου, και των ελληνικών αρχών, είτε της νομαρχίας από τη Μυτιλίνη, είτε της ελληνικής διοίκησης από την Αθήνα, όπου πάρθηκε και υπουργική απόφαση να μην φύγει ο πληθυσμός, παρά το γεγονός ότι κάποιοι Ύμβροι και κυρίως κάποιοι που είχαν έρθει στην Αθήνα ζητούσαν να μεταφερθεί ο πληθυσμός σε ένα μέρος της Κρήτης, στη Μεσαρά, αν δεν κάνω λάθος. Υπόθηκαν πολλά, αλλά στο τέλος δεν έγινε τίποτα και είμαστε όπως είμαστε τώρα. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε και τις διώξεις του πληθυσμού. Τα μηνύματα από την Ανατολή έφταναν συνεχώς. Ναι, υπήρχε όλη αυτή. Οπότε υπήρχε το 1,5 εκατομμύριο προσφύγων από την Μικρά Ασία. Όχι μόνο αυτό, αλλά συνοσίζονταν απέναντι στο Θανάκαλε. Είχαν άμεση σχέση με τη Λίμνο, με τη Μυτιλίνη. Οι καραβιές των προσφύγων έβαιναν εκεί. Οπότε μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα οι άνθρωποι αυτοί πώς αισθάνονταν. Αισθάνονταν ότι το επόμενο βήμα ήταν και το επόμενο θύμα θα ήταν αυτοί οι ίδιοι. Μάλιστα. Τώρα, είχαμε βεβαίως όλη αυτή τη διαδικασία της παράδοσης τον Οκτώβρη, που είχε και μερικά λάθη από ό,τι επισημαίνουν οι διεθνολόγοι σήμερα. Με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης, δεν θα έπρεπε η παράδοση να γίνει στους Τούρκους, αλλά θα έπρεπε να γίνει στους αντιπροσώπους του αυτόχρονα πληθυσμού, οι οποίοι που ήταν μη μουσουλμανικοί οι πληθυσμοί και θα μπορούσαν αυτοί να συνθέσουν δικαιοσύνη, αστυνομία, τελωνία και λιμενικές εγκαταστάσεις. Πράγμα που δεν έγινε και δεν το αξίωσε η ελληνική πλευρά, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Η ελληνική πλευρά ήθελε τότε γρήγορα να κλείσει το θέμα. Και μην ξεχνάμε ότι είχαμε και τη στρατιά του Εύρου, η οποία ήταν μια μόνιμη απειλή και ένα σοβαρό διαπραγματευτικό στοιχείο. Πώς διαχειρίστηκαν αυτά, οι ιστορικοί τα έχουν καταγράψει και το αποτέλεσμα μετράει ότι είναι η κατάσταση που διαμορφώθηκε στην επόμενη πενταετία, ας πούμε. Διαβάζω εδώ πάλι από το βιβλίο για την Ύμβρο και την Τένεδο και μπορώ να δω μερικά το 27, λέει, το 1927, δηλαδή 3 χρόνια μετά τη Λοζάνη, οι τουρκικές αρχές κλείνουν την κεντρική σχολή της Ύμβρου και θεσπίζεται νόμος περί νήσων
για την εκπαίδευση των Ελληνοπαίδων που γίνεται υποχρεωτικά στην Τουρκική. Για να προχωρήσω, έχουμε ότι τότε λειτουργούσαν 10 σχολεία με 1.385 μαθητές στην Ήμβρο και 2 σχολεία με 450 μαθητές στην Τένεδο. Πάμε στο 40-45 που επιβάλλονται εξοντωτικοί φόροι στους Έλληνες με τον περίφημο φόρο περιουσίας. Συλλαμβάνει το Μητροπολίτη Ήμβρου, δημεύονται οι περιουσίες των Ορθόδοξων, επιστρατεύονται παράνομα οι νέοι του νησιού και στέλνονται στα περίφημα τάγματα εργασίας. Το 55, στη διάρκεια των Δεκεμβριανών, έχουμε νέες βιοπραγίες που ακολουθούν αυτές τις πόλεις. Το 63-64, με αφορμή την υπόθεση της Κύπρου, που είχαμε την ανταρσία των Τουρκοκυπρίων και τη διαχωριστική γραμμή, την πράσινη ζώνη, δημεύονται σχολικές περιουσίες, καθηγητές και δάσκαλοι και νηπιαγωγοί απολύονται, καταργείται για μια άλλη φορά η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας και το 64 η Τουρκία συνέλευση ψηφίζει νόμο απαλωτριώσεων και εκεί βεβαίως έχουμε το μεγάλο δράμα γιατί κηρύσσουν αναδεθωσιωτές ακόμη και τις εκτάσεις που είναι βοσκοτόπια ή είναι βοσκοί περιοχές καλλιεργήσιμες. Για να πάμε στις ανοιχτές αγροτικές φυλακές που γίνονται εκεί, με ανθρώπους βαρυπινίτες να κυκλοφορούν ελεύθεροι και έχουμε και πολλά άλλα, μια σειρά από διώξεις που δεν θα μας έφτανε ολόκληρη εκπομπή να τις περιγράψουμε. Και τέλος να πούμε ότι σήμερα οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους για τους εναπομείναντες Έλληνες. Το 23 είχαμε 9.200 στην Ήμβρο και έχουμε σήμερα το 60 είχαμε 5.400, το 90 είχαμε 300 Έλληνες. Αυτή είναι η εικόνα, δυστυχώς. Και τώρα θα ήθελα αυτά τα διαβάσαμε το βιβλίο Ήμβρου Στένεδος του κυρίου Συφουνάκη στη δεύτερη έκδοση. Λοιπόν, θέλω όμως τώρα να δείξουμε λίγο ένα απόσπασμα ακόμη από το ντοκιμαντέρ της Κατερίνας Μαντέλη, την Ανάσταση, που ιερουργούστε εσείς ως ιερέας μέσα στην εκκλησία εκεί στην Ήμβρο. Ή και εν τάφο κατήλθες αθάνατε, αλλά του άδου καθήλες την δύναμην και ανέστης ως νικητής Χριστέ ο Θεός, γίνε ξύμυρο φόρης φθενξάμενος χαίρεται και αιτησής αποστόλης ειρήνην δωρούμενος ότι σπεσούσι παρέχον Ανάστασιν. Αναστάσεως ημέρα και λαμπρινθόμεν τη πανηγύρι και αλλήλους περιπτυξόμεθα, είπομεν αδελφοί και της μισούσιν ημάς συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση και ούτω βοήσομεν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμαση ζωήν χαρισάμενος. Τη κατάνοιξη και πώς το θείο δράμα γίνεται εικόνα μέσα στο μυαλό μας είναι κάτι ανεξήγητο. Οι μυρωδιές από το λιβάνι, από τα κεριά και τις λαμπάδες δημιουργούν την αρμόζουσα ατμόσφαιρα.
καμπάνες φέρουν το χαρμόσυνο Χριστός Ανέστη. Έχουμε μεταφερθεί στο Πρόναο και όλοι μαζί μνούμε την Ανάσταση του Κυρίου. Πρώτη φορά στη ζωή μου που άκουσα τη Θεία Λειτουργία μετά το Χριστός Ανέστη. Δεν θέλαμε να φύγουμε από την Εκκλησιά πριν τελειώσει η Λειτουργία.